μας όρεξη και ελκυόμαστε στα ουράνια, στα πνευματικά, στις εν Χριστώ εμπειρίες τις πνευματικές. Εξαιρετικό λοιπόν κείμενο, το Αγίου Σημεών του Νεθόλογου, μας βοηθάει μέσα σε αυτή την περίοδο της Αναστάσεως του Κυρίου μας και εμείς κάτι να προσφέρουμε σε Αυτόν από τον εαυτό μας, ώστε και Αυτός να μας προσφέρει τα πνευματικά Του πολυτελέστατα αναστάσιμα εδέσματα. Διαβάζουμε το κείμενό του. Οι τελειότητοι προσεγγίζοντες και έτη βλέποντες ως εκ μέρους την απειρίαν και ακαταληψίαν ον περ ορόσοι κατανοούντες εκπλήττονται. Καθώς ον γάρ το φωτί της γνώσεως υπησέρχονται, επίγνωσιν της εαυτόν αγνωσίας λαμβάνουσιν. Οπινίκα δε το αμυδρός πως φαινόμενον αυτής και ως εν εσόπτρο δεικνύμενον και μερικώς ελάμπων αυτών των νοούμενων, οφθήνε πλέον ευδοκίσει και ενωθήνε κατά μέθεξιν το ελαμπομένο, όλων αυτών περιλαμβάνουν εν εαυτό και όλος εκείνος εν το βάθη του πνεύματος, το πνεύματος με κεφάλαιο, εν το βάθη του πνεύματος, ως εν μέσω αβύσσου φωτοειδών υδάτων απείρων εν απολυφθεί, την οικάφτα εις παντελή αγνωσίαν, ως υπέρ άπασαν γνώσιν γενόμενος, απορρίτως ανέρχεται. Ας ξεκινήσουμε το σχολιασμό αυτής της παραγράφου, της 16ης παραγράφου, των γνωστικών και θεολογικών κεφαλαίων του Αγίου Σημεών του Νεθολόγου, για να κατανοήσουμε όλη την παράγραφο. Μας λέει ο Άγιος Σημείων Νεθολόγος, απορρίτως ανέρχεται. Ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται μέσα στο χώρο της αγιωτάτης εκκλησίας μας και ανοίγει η πνευματική του όρεξη και αγωνίζεται και εισέρχεται πλέον σε αυτό το στίβο το πνευματικό και αποκτάει κάποια γνώση της ακτής του χάριτος. Αποκτάει κάποιο φωτισμό, έστω σπερματικό, έστω λίγο. Όμως η ποιότητα αυτής της Θείας Χάριτος είναι τέτοια που τον κρατά σε ταπεινό φρόνημα και επομένως απορρίτως, λέει ο Άγιος Σημειών ο Νεθολόγος, ανέρχεται. Το απορρίτως ανέρχεται σημαίνει ότι ναι μεν ανέρχεται στην πνευματική ζωή, αλλά δεν το καταλαβαίνει. Είναι απόρριτος αυτός ο τρόπος. Δεν αποκαλύπτεται στα μάτια, στο νου, στην εμπειρία αυτού του ανθρώπου η προκοπή του. Ο ίδιος έχει την αίσθηση της μη τελειότητος. Έχει την αίσθηση της πτωχίας του, της ενδίας του, της μικρότητός του, της αγνωσίας του και μάλιστα λέει της παντελούς αγνωσίας του. Κι όμως φωτίζεται. Επομένως, ο άνθρωπος που ξεκινάει αυτό τον αγώνα και πράγματι έχει κάποιες μικρές εμπειρίες
θείου φωτισμού. Αυτές οι εμπειρίες του θείου φωτισμού είναι πραγματικές, δεν είναι πλανερές, διότι τον κρατούν στην παντελή αγνωσία της Θείας Χάριτος και επομένως ο άνθρωπος απορρίτως ανέρχεται. Ας το δούμε όμως όλο το κείμενο, όλη την παράγραφο αυτήν αναλυτικότερα. Αυτοί που προσεγγίζουν, λέει ο Άγιος Σημεών, την τελειότητα, την πνευματική και ακόμα βλέπουν μερικώς την Θεία Χάρη και καταλαβαίνουν ότι είναι άπειρη πνευματικός και επίσης αντιλαμβάνονται ότι το μόνο που γνωρίζουν είναι η ακαταληψία του Θεού, παρά τα αυτά εκπλήττονται κατανοούντες ον περ ορώσει. Όσο περισσότερο βλέπουν, όσο περισσότερο η Θεία Χάρις τους αποκαλύπτεται, νοούντες εκπλήττονται, αισθάνονται έκπληξη, θαυμασμό, παρότι η βεβαιότητά τους είναι ότι βρίσκονται οι ίδιοι στην απειρία της Θείας Χάριτος και στην ακαταληψία της. Και βέβαια αυτή είναι η καλύτερη εμπειρία, διότι και στην Παλαιά Διαθήκη και στην Καινή έχουμε κείμενα τα οποία μας μιλούν για αυτή την ακαταληψία της ουσίας του Θεού και το μόνο το οποίο μπορούμε να αισθανθούμε, το μόνο του οποίου μπορούμε να γίνουμε μέτοχοι είναι η άκτιστη χάρις, η άκτιστη ενέργεια του Θεού, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και ακριβώς επειδή η ανθρώπινη αδυναμία, η μεταπτωτική είναι αβυσαλαία, έχει χαλάσει η δυνατότητα της γνώσεως του ανθρώπου, δεν μπορεί να γνωρίσει το Θεό. Γι' αυτό και το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος εσαρκώθη, έγινε και άνθρωπος, για να μπορέσουμε μέσω της γνώσεως του ανθρώπου να γνωρίσουμε το Θεάνθρωπο και να φωτιστούμε από το άκτιστο θεανθρώπινο μεγαλείο του. Όσο λοιπόν, λέει, εισέρχονται στο φως της Θείας Γνώσεως, τόσο και περισσότερο αποκτούν την επίγνωση της δικής τους αγνωσίας. Τι να γνωρίσει κανείς? Ας θυμηθούμε, αγαπητοί ακροατές, τον Άγιο της Εκκλησίας μας, τον Άγιο Αυγουστίνο, ο οποίος ήταν πολύ δυνατό φιλοσοφικό μυαλό και διαρκώς φιλοσοφούσε και προσπαθούσε να καταλάβει το Θεό. Όταν κάποια στιγμή, ευρισκόμενος εκεί στην παραλία της Καρχιδόνος, είδε ένα παιδάκι στην παραλία να κάνει μία γουβίτσα και να προσπαθεί να γεμίσει τη γουβίτσα αυτή με όλη τη θάλασσα. Παραξενεμένος ο Άγιος του είπε, «Μα είναι δυνατόν, παιδί μου, να γεμίσεις τη γουβίτσα αυτή με όλη τη θάλασσα? Τι κάνεις τόσες ώρες εκεί?» Και το παιδάκι αυτό εξαφανίστηκε, του άφησε όμως την εμπειρία αυτής της αγνωσίας. Κατάλαβε δηλαδή ότι το δικό του μία λουδάκι είναι τόσο μικρό που δεν μπορεί να χωρέσει
την πληρότητα, τον ωκεανό της Θείας Γνώσεως. Και ταπεινούμενος μετενόησε, προχώρησε και αγιάστηκε. Και συνεχίζουμε στο κείμενο του Αγίου Σημείου του Νέου Θεολόγου. Όσο λέει κι αν αμυδρός οι αγωνιζόμενοι άνθρωποι βλέπουν το θείο φως σαν μέσα από ένα κάτωπτρο, από έναν καθρέφτη, τόσο και ιδιαίτερα αντιλαμβάνονται των νοούμενων, και το νοούμενον είναι η άκρηστη χάρις, είναι ο Χριστός, είναι ο Πατέρας, είναι ο Υιός, είναι το Πνεύμα του Άγιου, και τόσο περισσότερο φωτίζεται, λάμπει ο νους τους κατά θείαν μέθεξιν, δηλαδή με την χάρη και με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος, ώστε πλέον ολόκληρος ο άνθρωπος κάποια στιγμή μπορεί να πέσει μέσα στο βυθό του Αγίου Πνεύματος και μέσα στην άβυσσο των φωτοειδών απείρων υδάτων, λέει, εκεί να μείνει χαριτούμενος, και παρότι καταλαβαίνει ότι είναι η σπαντελή αγνωσία της ουσίας του Θεού, όμως απορρίτως τελικώς ανέρχεται. Αναστάσεως ημέρα λαμπρινθόμεν λαοί, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, εκ θανάτου προς ζωήν και εκ γης προς ουρανόν, Χριστός ο Θεός ημάς διαβίβασεν επί νοικίων άδοντας. Δεύτε πόμα ποιομεν καινον, ουκ εκ πέτρας αγών ουτερατουργούμενον, αλλά φθαρσίας πηγήν εκ τάφου βρήσαντος Χριστού ενός στερεούμεθα. Επί της Θείας φυλακής ο Θεηγόρος Αββακούμ στήτω μεθ ημών και δεικνύτω φαεσφόρων άγγελων διαπρησίως λέγοντα, σήμερον σωτηρία το κόσμο, ότι ανέστη Χριστός ως παντοδύναμος. Ορθρίσομεν όρθρου βαθέως και αντιμύρου των ύμνων προσείσομεν το Δεσπότη και Χριστόν οψόμεθα δικαιοσύνης ηρίων, ως η ζωήν ανατέλλοντα. Και προχωρούμε, αγαπητοί ακροατές, στην επόμενη παράγραφο των γνωστικών και θεολογικών κεφαλαίων του Αγίου Σημείου του Θεολόγου, τη 17η παράγραφο. Το κείμενό μας είναι παρηγορητικό, είναι αναστάσιμο και όπως αναφέραμε και λίγο
πρωτήτερα αποτελεί μια τράπεζα με πλουσιότατα πνευματικά εδέσματα, τα οποία καλεί ο Άγιος Σημειών ο Αστρολόγος να γίνουμε μέτοχοι, φωτιζόμενοι, χαριτούμενοι, ανιστάμενοι εκ των παθών μας και συμμετέχοντας στην Ανάσταση του Κυρίου μας. Το κείμενο λοιπόν της 17ης παραγράφου μας λέει «Απλούς ο νους», το ανθρώπου εννοεί, «μάλλον δε πάσης ενίας γυμνός και εν απλό εις δις όλος φωτί θείο, υπ' αυτού καλυπτόμενος, ουκ έχει άλλο τι του ενώ υπάρχει ευρύν, είναι και προς την εκείνου κατανόηση κινηθεί, αλλά μένει εν το βυθό του θείου φωτός, έξω όλος αποβλέψε μη συγχωρούμενος, και τούτο εστίν ο Θεός φως εστί και φως το ακρότατον, και ου γενομένης πάσης θεωρίας ανάπαυσης. Χρειάζεται περισσότερη επεξήγηση και περισσότερο σχολιασμό το κείμενο αυτό, ξεκινώντας, αγαπητοί ακροατές, από τη φράση «έξω όλος αποβλέψε μη συγχωρούμενος». Μας λέγει ο Άγιος Σημεών, ο νέος θεολόγος, ότι ο άνθρωπος ο οποίος γλυκαίνεται από τα πνευματικά εδέσματα της Αναστασίμου τραπέζης, έξω όλος αποβλέψε μη συγχωρούμενος. Δεν συγχωρεί τον εαυτό του, δεν τον αφήνει τον εαυτό του να βγει έξω από μια τέτοια κατάσταση ευοχίας πνευματικής, αλλά θέλει να μένει, θέλει να βρίσκεται πάντοτε μέσα σε αυτό το εξαίρετο παλάτι, σε αυτό το παράδεισο της Θείας Γνώσεως, του Θείου Φωτός, της Θείας Φωτοχυσίας. Γι' αυτό και μας λέει «και τούτο εστίν», ο Θεός φως εστί. Αυτό είναι μια φράση παρμένη από τον Άγιο Ιωάννη τον Ευαγγελιστή. Φως το ακρότατον, άλλη μια φράση, ο Θεός είναι το ακρότατο φως. Και επίσης η άλλη φράση, ανάπαυσης θεωρίας πάσης της γενομένης. Δηλαδή ο Θεός είναι ανάπαυση, γιατί βρίσκεται ο άνθρωπος σε μια συνεχή θεωρία της χαράς, αυτής της εμπειρίας να βλέπει το πρόσωπο του Χριστού και να γεμίζει από άρρητη και ανίποτη ευτυχία ο άνθρωπος. Για να γίνει όμως αυτό θα πρέπει όντως να συμβεί αυτό που λέει από την αρχή, και αρχίζουμε τον σχολιασμό από την αρχή, απλούς ο νους. Στη φύση του, στη δημιουργία του, ο νους του ανθρώπου είναι απλός και θα πρέπει να παραμένει απλός. Όταν λοιπόν απογυμνωθεί ο νους από κάθε κακολογισμό, από διάφορα σενάρια και ματαιότητος και πονηρίας και αντιπαραθέσεων και κακιών, τότε αυτός ο απλός πλέον νους
Και αυτός ο νους, ο οποίος τελικά γίνεται γυμνός από κάθε έννοια, δηλαδή ξεκολλάει ο άνθρωπος από τις λογικές κατηγορίες του κόσμου τούτου, από τα σχήματα, από την παιδεία την κοσμική, από τις αποδείξεις, από τον ορθολογισμό, από κάθε μεταπτωτικό τρόπο σκέψεως. Όταν λοιπόν απογυμνωθεί και γίνει απλός ο νους, τότε ως απλός που είναι, εισδύει ολόκληρος μέσα στο φως της ακτής του χάριτος, μέσα στο φως του Χριστού. Και πλέον καλύπτεται ο νους του ανθρώπου, ο απλός και γυμνός, καλύπτεται από το Θείο Φως. Και ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται ότι πραγματικά υπάρχει και πραγματικά ζει στο βαθμό που καλύπτεται και φωτίζεται από το άκτιστο φως. Μένει λοιπόν, αρέσκεται να μένει μέσα στο βυθό του Θείου Φωτός και δεν χαίρεται, δεν έχει τη διάθεση, δεν έχει την επιθυμία να βρεθεί τελείως έξω από αυτό το φως του Χριστού. Αγαπητοί ακροατές, για μας είναι ωραία αναγνώσματα αυτά. Δόξα τω Θεώ που οι Άγιοι της Εκκλησίας μας απέκτησαν τέτοιες εμπειρίες και αντιλαμβανόμαστε ότι μέσα στην Αγία Ορθοδοξία μας υπάρχει πλούτος, υπάρχουν δέσματα, υπάρχουν παλάτια πνευματικά στα οποία είναι δυνατόν κάθε απλούς νους, κάθε άνθρωπος που αφήνει τα πάθη του έξω από την Αγία λατρεία μας, φωτίζεται, χαριτώνεται και γίνεται πανευτυχής μέσα ακριβώς στο φως του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, στο φως της ακτής του χάριτος της Παναγίας Τριάδος και του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης και συνέτριψας μοχλούς αιωνίους κατόχους πεπαιδημένους Χριστέ και τριήμερος ως εκτήτους Ιωνάς εξανέστης του τάφου.
αναστάσιμο του Αγίου Σημεών του Νέου Θεολόγου, των θεολογικών και γνωστικών του κεφαλαίων, και βρισκόμαστε στη 18η παράγραφο. Ακίνητος την οικάφτα ο αικίνητος νους και πάντη ανένιος γίνεται ο ποινίκα όλος υπό του Θείου Γνώφου και φωτός καλυφθεί. Πλην εν θεωρία υπάρχει και αισθήσει και απολαύσει των ενής εστίν αγαθών. Ούγαρ ως περοβυθός των της θαλάσσης υδατών, ούτω και ο βυθός εστί του Αγίου Πνεύματος. Αλ είδωρ υπάρχει ζών αιωνίου, την έννοιαν αλλοιούμενος όλων εαυτόν αγνοεί. Αρχίζουμε από την τελευταία φράση πάλι, αγαπητοί ακροατές, στο σχολιασμό μας. Όλων εαυτόν αγνοεί, λέει ο Άγιος Σημείωνος Θεολόγος, έχοντας βέβαια συγκεκριμένη εμπειρία αυτής της προσωπικής αγνίας. Λέει αγνοεί τον εαυτό του. Ποιος αγνοεί τον εαυτό του? Αυτός ο οποίος βρίσκεται μέσα σε αυτό τον πνευματικό θεοφώτιστο βυθό της ακτής του χάριτος, ξεχνάει τον εαυτό του, αγνοεί τον εαυτό του. Δεν θα λέγαμε και δεν λέει ότι χάνει τον εαυτό του, αλλά τον αγνοεί. Ο άνθρωπος ο εγωιστής, ο κοσμικός, ο φύλαυτος, ο άνθρωπος ο υπερήφανος, ο αυτονομημένος θεωρεί μεγάλη κατάκτηση να γνωρίζει τον εαυτό του. Και βέβαια μέχρι κάποιο σημείο, κάποιο βαθμό δικαιολογείται αυτή η επιθυμία του ανθρώπου. Πρέπει να γνωρίζει τον εαυτό του. Αλλά όσο περισσότερο κανείς γνωρίζει τον εαυτό του, τόσο και περισσότερο κοσμικός υψώνει τύχη γύρω από τον εαυτό του και απομονώνεται. Επιτυχία, κατά τον Άγιο Σημείο τον Νέο Θεολόγο, είναι αυτή η τελευταία φράσης. Όλων εαυτόν αγνοεί, την έννοιαν αλλοιούμενος. Αλλοιώνεται λοιπόν ο άνθρωπος, παθαίνει την καλή αλλοίωση, αποκτάει την άκτιστη χάρη, την εμπειρία της άκτιστου χάριτος, και επομένως αλλοιώνεται σε τέτοιο βαθμό που αγνοεί τον εαυτό του. Δεν τον χάνει. Χάνει τον εγωισμό του. Χάνει όλα εκείνα τα στοιχεία του πεπτοκόντος ανθρώπου, του προπάτορός μας του Αδάμ, ο οποίος αυτονομήθηκε μαζί με τη σύντροφό του και απέκτησαν τα πάθη ως σκληρές ουσίες μέσα τους, πάνω τους, γύρω τους, και δεν μπορούσαν να βγουν μέσα από αυτά τα πάθη. Ο άνθρωπος που αλλοιώνεται την καλή αλλοίωση της ακτής του χάριτος φτάνει να αποβάλει τον παλαιόν άνθρωπο και αγνοεί
αλλά πραγματικός και χαρισματικός, με την άκτιστη χάρη του Θεού και Πατρός, του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και του Παναγίου Πνεύματος. Ας το δούμε λίγο πιο αναλυτικά το κείμενο αυτό. Λέει, ακίνητος γίνεται ο ακίνητος νους. Το δικό μας το μυαλό, ο νους μας, ο μεταπτωτικός, είναι ακίνητος. Δεν μπορεί να σταματήσει να εργάζεται, να δουλεύει. Η ενέργειά του είναι ακίνητη. Επιτυχία για τον Άγιο Σημείο, τον Νέο Θεολόγο, είναι να γίνει ακίνητος, να σταματήσει και να γίνει, λέει, πάντη ανένιος, να μην έχει καμία έννοια. Και αυτό γίνεται όταν όλος υπό του Θείου Γνώφου και φωτός καταληφθεί. Και αυτό βέβαια σημαίνει ότι ο άνθρωπος καθαρίζεται και ψυχικά και νοητικά και πνευματικά και σωματικά από τα πάθη του, και το άκτιστο Θείο Φως τον καλύπτει και γίνεται ακίνητος, ανένιος και στέκεται εκπληκτικά εν θεωρία και αισθήσει και απολαύσει των θείων αγαθών, των ουρανίων αγαθών. Και επομένως, όχι όπως ο βυθός της θαλάσσης των υδάτων, δεν είναι ο ίδιος βυθός της Θείας Χάριτος, αλλά εντελώς άλλη κατάσταση. Ζει και υπάρχει μέσα στο είδωρ της αιωνίου ζωής. Ζων αιωνίου ζωής, λέει. Και τότε αρχίζει να αντιλαμβάνεται τα ακατανόητα, τα ανερμήνευτα και τα ακατάληπτα, όλα τα ουράνια αγαθά και όλες τις ουράνιες πραγματικότητες της βασιλείας των ουρανών. Ο νους πάντα τα ορώμενα και νοούμενα διαβάς γίνεται, λέει, διαβαίνει ανάμεσα σε όλα τα ουράνια, τις ουράνιες πραγματικότητες, τις βλέπει, τις εννοεί και εν μόνης εκείνης ακινήτως κινείται. Το ακινήτως κινείται, αγαπητοί ακροατές, σημαίνει ότι βρίσκεται σε μια άλλη κατάσταση. Δεν είναι ο εναγώνιος ερευνητής, ο κοσμικός εναγώνιος ερευνητής, αλλά είναι αυτός που έχει απόλυτη πραότητα, απόλυτη εμπιστοσύνη στη Θεία Χάρη. Έχει απογυμνωθεί και έχει απλουστευθεί ο νους, η ψυχή, η καρδιά και στρέφεται ακινήτως, λέει, και κινείται μόνο ζών υπερζωήν εν ζωή, ζει μόνο την αληθινή ζωή και μέσα στο αληθινό φως, και αυτό το φως είναι ο Χριστός. Μέσα λοιπόν σε αυτή την κατάσταση, αγαπητοί ακροατές, και μέσα στο φως της Αναστάσεως του Κυρίου μας, έχουμε την ευχέρεια και την ευκαιρία 40 ολόκληρες ημέρες, μάλλον 50 μέχρι την Πεντηκοστή, αυτό το κείμενο να το αφήσουμε έτσι απλά να εισδύσει μέσα μας, να μας φωτίσει, μαζί με την ευχή του Ιησού, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, να γίνει μια καλή αλλίωση στη ζωή μας και να προχωρούμε
μέσα σε αυτή την περίοδο, χωρίς εναγώνιες βιωτικές μέριμνες, εργαζόμενοι μεν, αλλά έχοντας το νου μας τον Αναστάντα, στο φως του και στα πνευματικά του αγαθά.